Γεια σας, ονομάζομαι Ιφαντήτης Μιχάλης και σας καλωσορίζουμε στο ιντερνετικό μας κανάλι Pondos TV. Σήμερα θα σας ενημερώσουμε με λίγα λόγια για το παραδοσιακό μουσικό όργανο νταούλι ή νταούλ ή τύμπανο. Θα το χαρακτήριζα σαν τον βασιλιά των όχι μόνο κρουστών παραδοσιακών οργάνων, αλλά και όλων των παραδοσιακών οργάνων. Το όργανο νταούλι χρησιμοποιόταν στην αρχαία Ελλάδα, επί διονυσιακής εποχής, και από εκεί προκύπτει και το δρόμενο μομοέργεια του πόντου. Έπειτα χρησιμοποιήθηκε από τους Μακεδόνες για το βάτισμα το σωστό της φάλαγγας των Μακεδόνων του Αλεξάνδρου και την ενύψωση της σάρισσας του μακεδονικού όπλου. Το χρησιμοποιούσαν ιδιαίτερα όλοι οι στόλοι οι πολεμικοί της αρχαίας Ελλάδας, που έδινε το ρυθμό στο κουπί. Στον Πανελλήνιο γενικότερα χώρο χρησιμοποιούνταν και από τις διάφορες φυλές ελληνικές, όπως Μακεδόνες, Θράκη, Πόντος ιδιαίτερα, Κρήτη, ακόμα και Ήπειρο. Θα σας παρουσιάσουμε συγκεκριμένα το κάσωμα, το οποίο οι παλαιοί το φτιάχνανε από καρύδι. Σήμερα στις μέρες μας το συναντάμε και με κόντρα πλακέ. Κατασκευαζόταν από τον ίδιο τον νταουλτζή ή νταουλιέρη, από τον ίδιο τον οργανοπαίχτη, ανάλογα με το ύψος του, με το μάκρος στο χεριό του και τις αναλογίες του γενικότερα. Είναι η στεφάνη, είναι τα δύο δέρματα, τα σκοινιά, το ζωνάρι, το κοπάλι και η βίτσα. Τα δέρματα, όπως είπαμε, είναι παραδοσιακό όργανο, άρα έχει δέρματα από ζώο και όχι συνθετικά. Το χοντρό μέρος, όταν λέμε χοντρό εννοούμε ο χοντρός ήχος του οργάνου. Οι παλαιότεροι το κατασκευάζανε από δέρμα γαϊδουριού. Στις μέρες μας από κατσίκι. Το σημείο που είναι ο χοντρός ο ήχος κατασκευαζόταν από κατσίκα από το μέρος της κοιλιάς. Ενώ από τη μεριά που ήταν ο πιο λεπτός ήχος, από την πλάτη του ζώου. Είναι επιρρεπής στα καιρικά, διότι φυσικός οργανισμός, γι' αυτό υπάρχουν και τα σκοινιά που το τεντώνουμε. Η βίτσα και το κοπάλι μπορούμε να πούμε ότι κατασκευαζόντουσαν από δέντρα ή διάφορα ξύλα της αρεσκίας του οργανοπαίχτη. Εμείς θα σας παίξουμε κάποιους σκοπούς, να ξεκινήσουμε με ένα τικ περιοχής πόντου. Ένα κότσαρι περιοχής Κάρς. Και έναν τρομαχτόν, το οποίο χρησιμοποιείται και στον ρυθμό του αρχαιότερου πολεμικού χορού του κόσμου, Πυρήχιο Σέρα. Και μην ξεχνάτε να συντονιστείτε στο Pondos TV.